δουλειά μου είναι με πολύ κατάδυση κάνω και μου αρέσει πάρα πολύ να είμαι στο νερό με τους καχαρίες. Και είμαι τυχερός, έχω πάει παντού στον κόσμο με διαστικά καχαρίες και αυτό είναι το καλύτερο, πώς να το πω, αυτό το προτιμάω με τη δουλειά μου πιο πολύ, είναι να είμαι στο νερό με τους καχαρίες. Τι μελετάτε αυτή την περίοδο, γιατί σας είδα προσφάτως στην παραγωγή, στη μεγάλη αυτή παραγωγή του National Geographic, να μελετάτε για το κομμάτι του κανιβαλισμού σε μεγάλα θαλάσσια είδη. Δεν ξέρω αυτό το διάστημα, πού επικεντρώνεστε, η έρευνά σας ποια είναι? Κάνω διάφορα. Κάνω, ας πούμε, νομίζω αυτό το πρόγραμμα που μιλάς ήταν το Cannibal Sharks που έκανα με τον National Geographic. Και αυτό ήταν για ένα μικρό καχαρία που λέγεται Cookie Cutter Shark. Και ήταν από έρευνα που είχα κάνει στο Χαβάι. Ήμουνα στο Χαβάι για 7 χρόνια. Αλλά κάνω έρευνα στο Μέξικο, πολλή δουλειά στο Μέξικο κάνω, στους Μπαχάμες, Ιαπωνία. Παντού κάνω έρευνα και θα προσπαθήσω τώρα να κάνω λίγο έρευνα και στην Ελλάδα. Σας βλέπουμε και δεν ξέρω αν έχετε σκεφτεί το ενδεχόμενο ότι αυτό που κάνετε είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Το να βρίσκεστε σε απόσταση αναπνοής από ένα μεγάλο θηλαστικό όπως ένας λευκός καρχαρίας, ας πούμε. Πώς νιώθετε εκείνη τη στιγμή? Ξέρεις, εξετάζεται. Με κάποιες καρχαρίες δεν φοβάμαι καθόλου. Πιο πολλές φορές δεν φοβάμαι καθόλου. Τώρα, άμα μιλάμε για ένα μεγάλο λευκό καχαρί, αυτό είναι διαφορετικό. Και με ρωτάνε πολύ, θα σε κάνει επίθεση τόσο μεγάλο καχαρί, και 90% όχι, δεν θα κάνει. Αλλά βέβαια πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ. Είναι ένα τεράστιο ζώο, είναι ένα τεράστιο ζώο που μπορεί να, βέβαια, να σε σκοτώσει. Και αυτό που έχω μάθει είναι ότι να έχεις σεβασμό για το ζώο και να ξέρεις ότι άμα θέλει να σε κάνει κάτι θα το κάνει. Και γι' αυτό έχω μάθει από τα χρόνια τι να κάνω με τέτοια ζώα στο νερό. Είμαι πάντα το βλέπω, πάντα είναι μπροστά μου, δεν τον αφήνω να πάει από πίσω μου και μέχρι τότε είμαι εντάξει. Υπήρχε κάποια δύσκολη στιγμή για εσάς κάτω από το βυθό που σας έχει μείνει στο μυαλό? Κάτω στο νερό, όχι. Με έχουν δαγκώσει μικρά, όχι λευκό, μικρά καχαρίες, 2 φορές, αλλά και τα 2 φορές ήταν όταν εγώ έκανα δουλειά μαζί τους. Ας πούμε, δεν ήμουνα στο νερό και ήρθε και με δάγκωσε. Α, μάλιστα. Ήμουν στο πλοίο και έκανα τον, είχα πιάσει να κάνω κάτι και με δάγκωσαν. Κάτω στο νερό, δεν έχω. Έχω μία, 2 φορές που ήμουν εντάξει. Βγήκα από το νερό επειδή δεν μου άρεσε πώς ήταν το ζώο. Έτσι πώς κολυμπούσε και έτσι πώς μου είδε, με έβλεπε, δεν μου άρεσε πολύ και εγώ βγήκα από το νερό. Μάλιστα. Από πού κληρονομήσατε αυτή την αγάπη για τη θάλασσα? Γιατί διαβάζω στο βιογραφικό σας ότι έχετε ζήσει κάποια χρόνια στην Ελλάδα. Καταρχάς να μας πείτε από πού είναι η καταγωγή σας και από πού πήρατε έτσι τα πρώτα εφόδια προκειμένου να ασχοληθείτε μελλοντικά με την ωκεανογραφία. Ναι, ήταν ξέρεις, ο πατέρας μου ήταν Έλληνας, ήταν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο στην Αθήνα. Αλλά εγώ γεννήθηκα στην Λονδίνο, αλλά ο πατέρας μου και η μητέρα μου πήγανε το καλοκαίρι στην Ελλάδα κάθε χρόνια. Και ήταν που έκανα βουτιά στην Ελλάδα που άρχισα να αγαπήσω τη θάλασσα. Και από εκεί άρχισα. Και ήμουνα στην Ελλάδα, έζησα στην Αθήνα για 7 χρόνια. Ήμουν εκεί και τώρα μένει και η μητέρα μου και ο αδερφός μου, τώρα μένουν στην Ελλάδα. Αλλά ήταν από τη θάλασσα στην Ελλάδα. Εκεί έμαθα να κάνω κατεδύση. Πάντως μιλάτε μια χαρά τα ελληνικά. Εγώ είχα την εντύπωση όταν συνομιλούσαμε μέσω του διαδικτύου ότι θα δυσκολευόμασταν, αλλά δόξα τω Θεώ τα πάτε πολύ καλά με τα ελληνικά. Δεν ξέρω αν και εκεί στο Μαϊάμι φαντάζομαι μένετε, δεν ξέρω αν και η οικογένειά σας βρίσκεται εκεί, αν έτσι διατηρείτε και το ελληνικό στοιχείο όσο περνούν τα χρόνια ή αν αυτό έχει χαθεί, δεν ξέρω. Όχι, εγώ, η οικογένειά μου είναι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα πίσω. Μόλις γύρισα από την Ελλάδα. Ήμουνα στην Αθήνα για το Χριστούγεννα. Αλλά ήταν η πρώτη φορά που είχα πάει για 7 χρόνια. Γι' αυτό όταν ήμουν εκεί για 2 εβδομάδες. Μάλιστα. Ξέρεις, μιλούσα ελληνικά, αλλά ήταν πολύ χρόνο.
Μάλιστα. Κύριε Παπασταματίου, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την σύντομη επικοινωνία, συνομιλία που είχαμε μαζί. Ήταν ο Γιάννης Παπασταματίου, ένας από τους πιο ρυψοκίνδυνους ερευνητές παγκοσμίως. Θα τον δείτε πολλές φορές όσοι έχετε δυνατότητα να παρακολουθήσετε κάποια από τα ντοκιμαντέρ του National Geographic. Κρατήστε αυτό το όνομα, κρατήστε αυτή τη συνέντευξη, γιατί έχετε να δείτε πολλά από αυτόν τον άνθρωπο. Τα χαιρετίσματά μας από Κρήτη, κύριε Παπασταματίου. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε και πάλι.